Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή, 25 Φεβρουαρίου του 2024. Κάναμε ταξίδι αστραπή, επιστρέψαμε. Χθες το βράδυ κάναμε την αποτίμηση του πολέμου στην Ουκρανία. 2 χρόνια πολέμου στην Ουκρανία. Ακούστε, καταρχάς, όπως είπα και χθες, για να μιλήσεις με ακρίβεια για αυτές τις χώρες πρέπει να έχεις βαθιά γνώση. Ενώ για τα ιστορικά ζητήματα, και γι' αυτό το ξεκαθάρισα ότι λέμε πράγματα τα οποία μπορεί να μην είναι απολύτως ακριβή. Μιλώ για τα ιστορικά γεγονότα. Τα κομβικά σημεία πάντως τα μελέτησα. Επίσης είπα σε κάποια στιγμή, μπορείτε να ψάξετε και να βρείτε την εμπλοκή των Αμερικανών στα γεγονότα γενικώς σε αυτή τη διαδικασία που ήθελε αυτές τις χώρες να ενταχθούν στο ΝΑΤΟ. Μια διαδικασία που δεν έγινε με όρους αποδοχής. Δηλαδή, να ρωτηθεί ο κόσμος, θέλετε να πάτε στο ΝΑΤΟ, μπείτε. Υπήρχαν ειδικές επιχειρήσεις από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής σε μια σειρά από χώρες για να φτάσουμε σε αυτό το αποτέλεσμα. Λέω λοιπόν, ψάξτε και βρείτε, θα βρείτε στοιχεία. Ένας μου λέει, καλά ρε καλύτερη, εγώ εσένα σε διαλέγω να μπω για να μαθαίνω, όχι να μου λες Στράβα ψάξε. Επειδή θυμάμαι ότι ο Dick Cheney ήταν ο άνθρωπος, ο αρχιτέκτονας, και μου είπε ο Σταύρος ότι η Νούλαντ ήταν στο γραφείο του. Άρα βγαίνει συμπέρασμα. Προσέξτε τώρα το 2008, δημοσίευμα από τη Μακεδονία. Πόλεμο νεύρων έχουν εξαπολύσει οι ΗΠΑ εναντίον της Ρωσίας, αφενός με την πρόσφατη περιοδεία του Αμερικανού Αντιπροέδρου Dick Cheney στην περιοχή Αζερβαϊτζάν, Γεωργία και Ουκρανία για τη δημιουργία μετώπου κατά της Ρωσίας και μοιράζοντας υποσχέσεις για την ένταξη στο ΝΑΤΟ, και αφετέρου με την έντονη παρουσία του Αμερικανικού στόλου στον Εύξηνο Πόντο. Το άρθρο είναι 6/9 του 2008. Λοιπόν, με δεσμεύσεις για ένταξη στο ΝΑΤΟ συνοδεύτηκε η επίσκεψη του Αμερικανού Αντιπροέδρου Dick Cheney στην Ουκρανία, τελευταίο σταθμό της περιοδείας του στην περιοχή. Μία προοπτική που προκαλεί την έντονη ανησυχία της Μόσχας και βλέπει τη Βορειοατλαντική Συμμαχία να κλείνει τον κλειό γύρω από αυτήν, επιχειρώντας να προσελκύσει όσο το δυνατόν περισσότερους πρώην συμμάχους της Μόσχας. Ο Τσέινι συναντήθηκε χθες με την πρωθυπουργό της Ουκρανίας Γιούλια Τιμοσένκο, αλλά και με τον πρόεδρο της χώρας Βίκτορ Γιούσενκο, τους δύο πρωταγωνιστές της αμερικανικής σύλληψης Πορτοκαλί Επανάστασης, που σήμερα όμως βρίσκονται σε ανοιχτή σύγκρουση μεταξύ τους, η Τιμοσένκο με τον Γιούσενκο. Ο κυβερνητικός συνασπισμός τους έχει διαλυθεί και εμφανίζεται ορατό το ενδεχόμενο πλέον προκήρυξης πρόωρων βουλευτικών εκλογών. Ο Αμερικανός Αντιπρόεδρος Dick Cheney εξέφρασε χθες στο Κίεβο την υποστήριξή του στη φιλοδοξία της Ουκρανίας να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ, τονίζοντας ότι ουδέμια χώρα μη μέλος της Ατλαντικής Συμμαχίας δικαιούται να προβάλλει βέτο στη διεύρυνσή της, αναφερόμενος εμέσως πλην σαφώς στη Ρωσία, η οποία αντιτίθεται στεναρά σε ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Πιστεύουμε στο δικαίωμα των πολιτών να ζουν χωρίς την απειλή μιας τυραννίας, οικονομικού εκβιασμού ή στρατιωτικής εισβολής, είπε. Είχε προηγηθεί η αντίδραση της Μόσχας στις αντίστοιχες υποσχέσεις Τσέινι προς την Τυφλίδα. Οι νέες υποσχέσεις προς την Τυφλίδα σχετικά με την ταχεία ένταξη στο ΝΑΤΟ απλώς ενισχύουν το επικίνδυνο αίσθημα ατιμωρησίας του καθεστώτος Σαακασβίλη και ενθαρρύνουν τις επικίνδυνες φιλοδοξίες του, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Αντρέι Νεστερένκο. Τότε η Ζαχάροβα πρέπει να ήταν στο Λύκειο. Παιδούλα. Κοριτσόπουλο δηλαδή. Η Μόσχα επέκρινε επίσης την άφιξη του αμερικανικού πλοίου Mount Whitney στο λιμάνι Πότη της Γεωργίας, επισημαίνοντας ότι η κίνηση είναι πιθανό να παραβιάζει τις διεθνείς συνθήκες, καθώς ο τύπος αυτός του πλοίου, πλωτό στρατηγείο με υπερσύγχρονο ηλεκτρονικό εξοπλισμό, δεν προορίζεται για ανθρωπιστικές αποστολές. Το Mount Whitney έφτασε στο Πότη
μεταφέροντας ανθρωπιστική βοήθεια πολύ κοντά στο σημείο όπου είναι αναπτυγμένες οι ρωσικές δυνάμεις, εκεί που είχαμε με την Απχαζία τα γεγονότα. Πρέπει να εξεταστεί αν η αύξηση του πλοίου στον εύξηνο πόντο συνάδει με τη συνθήκη του Μοντρέ του 1936, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Ιστορικών Αντρέι Νεστερένκο. Η στήριξη επίσης προς τη Μόσχα προσέφεραν 6 πρώην Σοβιετικές δημοκρατίες που τάχθηκαν στο πλευρό της Ρωσίας στη διαμάχη με τη Γεωργία, όπως δήλωσε ο τότε πρόεδρος Μετβέντεφ. Επίσης, ένα δεύτερο θέμα που μπορείτε εύκολα να βρείτε είναι αυτό της τηλεφωνικής συνομιλίας της κυρίας Νούλαντ, τότε ήταν υπουργός εξωτερικών υποθέσεων νομίζω, με τον κύριο Πάγιατ, γνώριμος από εδώ, που ήταν πρέσβης στην Ουκρανία. Μία τηλεφωνική συνομιλία 4 λεπτών μεταξύ της Νούλαντ και του Πάγιατ, πιθανόν την υπέκλαψαν οι Ρώσοι και την έδωσαν στη δημοσιότητα. Τότε το 2014 με το Euromaidan η Νούλαντ φέρεται η ενορχιστρωτής εκείνης της Πορτοκαλί Επανάστασης, της δεύτερης δηλαδή στην Ουκρανία, μιλάει με τον Πάγιατ και μιλούν για το πώς πρέπει να γίνει η κυβέρνηση μετά τα γεγονότα, πώς πρέπει να στελεχωθεί. Και κάπου εκφράζει ο Πάγιατ την αντίθεσή του και τι θα πούν οι Ευρωπαίοι, η Ευρώπη. Και λέει η Ευρώπη να πάει μπιπ, λέει η κυρία Νούλαντ. Συγγνώμη, άμα δεν μπορείτε να τα βρείτε αυτά τώρα να κάτσω να... Η χθεσινή αναφορά έγινε η ιστορική αναφορά με βασικά κομβικά σημεία για να δούμε για ποιο λόγο ξέσπασε ο πόλεμος και από εκεί και μετά είπαμε και τα βασικά σημεία του πολέμου αυτά τα 2 χρόνια να φανούν και οι προοπτικές. Σε μια ώρα δεν μπορούμε να τα κάνουμε όλα και ήμουνα και καθοδόν, δεν έχω, αν με άλλους όρους και με ένα επιτελείο θα μπορούσαμε να κάνουμε παπάδες με σχεδιαγράμματα, με points και εντάξει. Τώρα επειδή χθες δεν τα είπαμε όλα σε σχέση με τον πόλεμο, ακούστε, καταρχάς υπάρχουν 2 απόψεις. Δεν ενστερνίζομαι καμία, παραθέτω 2 απόψεις. Η μία άποψη λέει το ΝΑΤΟ μπορεί να επεκταθεί μέχρι όπου θέλει. Αυτή είναι η άποψη. Καταρχάς το ΝΑΤΟ είναι αμυντικός οργανισμός. Αλλά σου λέει ο άλλος μπορεί να με επιτεθεί η Ρωσία να μπω στο ΝΑΤΟ. Μπορεί να επεκταθεί όπου θέλει. Αυτή είναι μια άποψη. Η άλλη άποψη λέει όταν μια χώρα εκφράζει αντιρρήσεις, χώρα, πυρηνική δύναμη, η δεύτερη μεγαλύτερη στρατιωτική δύναμη στον κόσμο, πυρηνική δύναμη, εκφράζει αντιρρήσεις και λέει μην βάζεις αυτόν στο ΝΑΤΟ, διότι αν βάλεις εδώ τους πυράβλους σου μου χτυπάς στη Μόσχα. Σαν να έρθω εγώ στο Μεξικό να βάλω πυράβλους ή στην Κούβα που κόντεψε να γίνει παγκόσμιος πόλεμος. Και η άποψη αυτή λέει ότι ήταν λάθος του ΝΑΤΟ που έκανε αυτές τις ενέργειες να βάλει στη συμμαχία και την Ουκρανία και τη Γεωργία και το Αζερβαϊτζάν. Ότι αυτό ήταν μια λογική περίσσηξη της... Εσείς, ο καθένας από εσάς μπορεί να πάρει... Εγώ είχα υποχρέωση να σας βάλω τις απόψεις. Αυτοί που δικαιολογούν τις ενέργειες στην Ουκρανία λένε εντάξει, το ΝΑΤΟ λογικό είναι να θέλει να επεκταθεί. Απ' την άλλη πλευρά η άλλη άποψη λέει η Ρωσία όταν επικαλείται ζωτικά συμφέροντα και αυτή δικαιούται να πει όχι, όπως είπε όχι η Αμερική για τον κόλπο των χείρων. Γιατί όταν είχε μεταφέρει πυρηνικούς πυράβλους η Ρωσία στην Κούβα. Βγάλει τα συμπεράσματά σας. Πάμε να δούμε λοιπόν τώρα. Ξέρετε, αυτός ο πόλεμος έχει ένα στοιχείο που λογικά έχει πρόβλημα, δεν στέκει λογικά. Δηλαδή, όλοι γνωρίζουμε ότι βασικά ο πόλεμος γίνεται μεταξύ της Αμερικής και της Δύσης, η οποία χρησιμοποιεί την Ουκρανία, και από την άλλη μεριά της Ρωσίας, η οποία βοηθείται από το Ιράν και πιθανόν και από την Κίνα. Αυτός είναι ο πόλεμος. Υποτίθεται, γνωρίζουμε, διαβάζουμε ότι το μεγάλο πρόβλημα για τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής ακούει στο όνομα Κίνα. Και το πρόβλημα αυτό έχει και στρατιωτικά χαρακτηριστικά και οικονομικά, κυρίως οικονομικά χαρακτηριστικά. Αλλά έχει και στρατιωτικά, γιατί στη θάλασσα της Νότιας Κίνας γίνονται συγκρούσεις, έχουμε το θέμα της Ταϊβάν,
Άρα οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής θα έπρεπε να δώσουν προτεραιότητα στην αντιμετώπιση αυτής της απειλής, που είναι μεγαλύτερη. Υπάρχει μια άποψη που λέει ότι τώρα μέσα από αυτή τη διαδικασία αποδυναμώνουμε τη Ρωσία για να στραφούμε μετά με μια αποδυναμωμένη Ρωσία, δηλαδή καλύπτουμε τα πλευρά μας για να σταθούμε μετά ανεπηρέαστοι, χωρίς να φοβόμαστε τη Ρωσία, γιατί το λένε αυτό. Τα επόμενα 5-10 χρόνια δεν μπορεί να ξανακάνει μεγάλη επιχείρηση η Ρωσία. Άρα την έχουμε αποδυναμώσει για μια δεκαετία, πάμε στην Κίνα. Αυτό είναι μια άποψη. Υπάρχει όμως και η άλλη άποψη που λέει ότι η Ρωσία, για να μπορέσει να λύσει κάποια προβλήματα που σχετίζονται με τις προμήθειες κυρίως μη επανδρωμένων αεροσκαφών, βλημάτων πυροβολικού και πυράβλων, αναγκάστηκε να ρίξει τα μούτρα της να συνεργαστεί με το Ιράν, με τη Βόρεια Κορέα και με την Κίνα. Με την Κίνα πιο πολύ για να λύσει οικονομικού χαρακτήρα προβλήματα λόγω του εμπάργου. Όμως εκ των πραγμάτων η Ρωσία αναγκάστηκε να γίνει κατά κάποιο τρόπο εξάρτημα της Κίνας, γιατί όντως το μέγεθος της Κίνας το οικονομικό είναι τεράστιο σε σχέση με την Ρωσία, και ότι υποχρεώθηκε στην Κίνα να έχει πολιτική στήριξη, οικονομική στήριξη, ίσως και άλλο τεχνικού χαρακτήρα για κάποια οπλικά συστήματα, που αυτό σημαίνει ότι αυτά τα γραμμάτια, όταν βρεθεί σε αντίστοιχα δύσκολη θέση η Κίνα, πρέπει να τα ξεχρεώσει. Αν και δεν λειτουργούν έτσι πάντα οι διεθνείς σχέσεις, αλλά λογικά αυτό πρέπει να γίνει. Πώς είναι δυνατόν λοιπόν, με βάση αυτό το σκεπτικό που παραθέσαμε, η Κίνα ισχυροποιείται από αυτόν τον πόλεμο, είναι κερδισμένη. Άρα γιατί τον κάνουν τον πόλεμο? Πώς θα αντιμετωπίσουν μια Κίνα η οποία βγαίνει κερδισμένη από τον πόλεμο της Ουκρανίας, άρα είναι πιο ισχυρή και θα έχει και τις πλάτες της Ρωσίας αύριο? Αυτό πραγματικά... Τώρα, είπα χθες ότι η Ρωσία σε καθαρά πολιτικό επίπεδο ιτήθηκε, γιατί τις έκαναν 2 πορτοκαλί επαναστάσεις, χρησιμοποιώντας ήπια ισχύ, δεν έστειλαν στρατεύματα οι Αμερικανοί, δολάρια έστειλαν και πράκτορες, ότι θα έπρεπε η Ρωσία να αντιμετωπίσει την χρησιμοποίηση την ήπια ισχύ της Αμερικής στην Ουκρανία με αντίστοιχα δική της ήπια ισχύ, και όχι να εμπλακεί σε πόλεμο με σκληρή ισχύ. Αυτό, με χρήση σκληρής ισχύως δηλαδή, με εισβολή. Αυτό συνιστά πολιτική ήττα. Στρατηγικά δεν είπε κανείς ότι ιτήθηκε η Ρωσία. Απομονώθηκε διεθνώς. Κάποιοι γράφουν και στα σχόλια, μα πώς λέει συσπυρώθηκε ο παγκόσμιος νότος με τη Ρωσία? Γιατί πριν τον πόλεμο δεν ήταν με τη Ρωσία? Δεν περίμεναν τον πόλεμο, δεν είναι σωστό αυτό. Η Ρωσία σε διεθνές επίπεδο έχει υποστεί ένα πολύ μεγάλο κόστος. Καταρχάς δεν μπορεί να ταξιδέψει έξω ο Πούτιν. Τώρα, μια τόσο μεγάλη χώρα, αυτό το κύρος της έχει υποστεί. Υπάρχει μια εκκρεμότητα στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, το ένταλμα σύλληψης και όλα αυτά. Είναι αλήθεια όμως ότι αυτή η κατάσταση έχει, οι κυρώσεις, η απομόνωση της Ρωσίας έχει δυναμώσει την Ρωσία στο επίπεδο της αυτάρκειας και στα οπλικά συστήματα, πυρομαχικά κτλ, αλλά και σε κάποιους τομείς της οικονομίας. Το λένε οι ίδιοι Ρώσοι αυτό. Και λέει είχαν 3% αύξηση το ΑΕΠ. Αυτό είναι πρωτάκουστο. Να έχεις πόλεμο, να έχεις και κυρώσεις και να έχεις αύξηση. Εδώ κάτι δεν πάει καλά με το... Άρα, επίσης, η Ρωσία κέρδισε έναν κρίσιμο σύμμαχο, το Ιράν. Ξέρετε, δεν είχαν καλές σχέσεις η Ρωσία με το Ιράν, γιατί τα συμφέροντά του συγκρούονται στον Κάφκασο. Έχουμε πει ότι ο Κάφκασος είναι μια περιοχή την οποία έχει πολιτισμικές ρίζες στο Ιράν και διεκδικήσεις. Εκεί λοιπόν είχαν αμοιβαία καχυποψία. Αυτή βγήκε από τη μέση. Και εδώ θα έλεγα ότι ο μεγάλος χαμένος είναι η Δύση, οι ΗΠΑ, γιατί για το Ιράν. Από ό,τι
λέει και ο κύριος Αϊφαντής που υπηρέτησε εκεί, αλλά και ο συμμαθητής μου ο Θοδωρής ο Μπακάλης που ήταν ΑΚΑΜ, παρότι υπάρχει αυτή η εχθρότητα, πάντα οι Ιρανοί προσδοκούσαν να βελτιώσουν σχέσεις με τις ΗΠΑ, δεν έκαναν βήματα για την πολεμική τους αεροπορία, είναι χωρίς μαχητικά αεροσκάφη στην ουσία. Έχουν τα F-14. Από το 1974 ήταν η πρώτη χώρα που έδωσαν οι Αμερικανοί F-14. Τα οποία έχουν αποσυρθεί. Κάποια στιγμή είπα ότι όχι, έχουν αποσυρθεί, μόνο το Ιράν τα χρησιμοποιεί, τώρα με ποιο τρόπο δεν ξέρω. Βρίσκει ανταλλακτικά. Και ήθελαν όταν βελτιωθούν οι σχέσεις, ήθελαν να προτιμήσουν δυτικής κατασκευής αεροσκάφη, για να βελτιώσουν έτσι και τις σχέσεις. Αυτός ο πόλεμος έσπρωξε το Ιράν, αυτή η σχέση δηλαδή, στην αγκαλιά της Ρωσίας. Και τα τεκτενόμενα στη Μέση Ανατολή και στη Γάζα. Και παίρνει Σουχόι 35, που είναι το βασικό μαχητικό της ρωσικής πολεμικής αεροπορίας αυτή τη στιγμή, και πήρε και τα Γιάκοβλεφ τα εκπαιδευτικά. Ήδη τα έχει πάρει νομίζω. Λοιπόν, αυτά σε γενικές γραμμές για τον πόλεμο. Βγήκε σήμερα η Νούλαντ και είπε για τις επικρίσεις που δέχεται για τον εμπλοκή της Αμερικής στην Ουκρανία. Λέει, γιατί μας κατηγορείτε, τα περισσότερα λεφτά που δίνουμε επιστρέφουν πίσω. Μισό λεπτό να σας πω πώς ακριβώς το είπε. Ναι, τα μισά λεφτά, λέει, που δίνουμε για την Ουκρανία επιστρέφουν πίσω και παραπάνω, και μια σειρά πολιτείες, νομίζω 20 πολιτείες ή 40, έχουν δεκάδες χιλιάδες εργασίες, δουλεύουν Αμερικανοί πολίτες για να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες της Ουκρανίας. Δηλαδή, στην ουσία, για να ξεφύγει από την κριτική που δέχεται για τη σκοπιμότητα της εμπλοκής των ΗΠΑ, έφερε οικονομικούς παράγοντες. Εν πάση περιπτώσει, σε γενικές γραμμές αυτά για τον πόλεμο στην Ουκρανία. Διαβάζω, θα δούμε παρακάτω, ότι σκέφτονται να καλέσουν τη Ρωσία σε μια ειρηνευτική η Ουκρανία, δηλαδή να δεχθεί τη συμμετοχή της Ρωσίας. Εδώ να πούμε μόνο τα 5 βασικά συμπεράσματα από τον πόλεμο, για να περάσουμε μετά στο δεύτερο θέμα μας, τα οποία παρουσιάζει σύμφωνα με τον Bloomberg. Το πρώτο είναι ο ρόλος των μη επανδρομένων αεροσκαφών. Καλά, αυτά τα είπαμε, και κυρίως των μη επανδρομένων σκαφών, με τα οποία κατέστρεψαν σχεδόν το 1 τρίτο και παραπάνω, το 30-40% του στόλου του ευξήνου πόντου της Ρωσίας. Μετά, το άλλο είναι, μιλούμε για τις βασικές διαπιστώσεις του πολέμου, ότι εξαιτίας του πολέμου αυτού, 2 χώρες παραδοσιακά ουδέτερες της Σκανδιναβίας, η Φινλανδία και η Σουηδία, δημιουργήθηκαν τεκτονικές αλλαγές στην κοινωνία και στο πολιτικό σύστημα, και πλέον είναι μέλη του ΝΑΤΟ οι 2 χώρες. Αυτό λοιπόν ήταν αδιανόητο πριν τον πόλεμο. Επίσης είναι αποτέλεσμα του πολέμου. Η Ουκρανία έχει κάνει βήματα προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, τα οποία ήταν αδιανόητο να γίνουν και αυτά πιο πριν, όπως επίσης έχει κάνει και βήματα προς το ΝΑΤΟ, που εκεί θα δούμε. Αυτό θα εξαρτηθεί από την πορεία του πολέμου, και αν η Ρωσία επιβάλλει τις απόψεις της, η Ουκρανία δεν θα γίνει μέλος του ΝΑΤΟ. Εδώ θα ήθελα να κάνω ένα σχόλιο για την είσοδο της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την οποία, όπως σας είπα, είχα προτείνει, εντάξει, η ταπεινότητά μου το 2014 ακόμα. Ακούστε, όταν έκανα κάποια στιγμή, σας είπα, πήγα για τις ανάγκες συγγραφής ενός βιβλίου, πήγα στο Βλαδικαυκάς, που βρίσκεται στο Βόρειο Κάφκασο. Εκεί λοιπόν πήγα οδικός από το Κρασνοντάρ, από το Εκατερινοντάρ, που είναι στην κοιλάδα του Κουμπάν, πολύ εφορή κοιλάδα, διαρρέεται από τον ποταμό Κουμπάν, και ο οποίος χύνεται στον Εύξηνο Πόντο, και είναι μια απόσταση γύρω στα 300-400 χιλιόμετρα. Πας, όλο παιδιάδα. Εκεί λοιπόν είδα τους σιτοβολώνες, όποιοι είναι εκεί, στη Νότια Ρωσία, είναι και στην Ουκρανία. Μιλάμε για εκτάσεις, ένα τεμάχιο, αγροτεμάχιο, 10.000 στρέμματα. Και ξεκινούν 30 τρακτέρα από τη μία πλευρά, γεωργικοί ελκυστήρες ελληνιστοί, μιλώ για τρακτέρ θηριώδη, δεν έχουμε δει τέτοια, στη σειρά ξεκινούν
φτάνουν το πρωί, ξεκινάνε το βράδυ, φτάνουν το βράδυ και έχουν οργώσει ας πούμε 5.000 στρέμματα ή μετά την άλλη μέρα πίσω και με τον ίδιο τρόπο η άρρωση, η σπορά και η συγκομιδή. Και έχουν τεράστιες αποθήκες για να τα... Αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Ό,τι και να κάνει η Ευρώπη, ό,τι και να κάνει, δεν μπορεί να συναγωνιστεί. Έχουν και φτηνά. Καταρχάς είναι απολύτως καθετοποιημένη η παραγωγή, είπαμε, αλλά έχουν και φτηνά λιπάσματα. Η Ευρώπη δεν μπορεί με τον τρόπο που είναι κατατεθειμένη η αγροτική γη και με τον τρόπο που έχει ρυθμιστεί η αγροτική παραγωγή, δεν μπορεί να αντιπαρατεθεί. Οι τιμές από τις χώρες αυτές είναι συντριπτικές, συνθλίβουν τους αγρότες της Πολωνίας, της Ρουμανίας, της Βουλγαρίας, της Ελλάδας και γι' αυτό όλες αυτές οι χώρες σταμάτησαν. Πώς θα την κάνεις μέλος λοιπόν? Αν την κάνεις μέλος θα πρέπει να εξαφανιστούν οι αγρότες από όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί μιλάμε για τεράστιες παραγωγές από την Ουκρανία σε σιτηρά, αραβόσιτο και ηλιόσπορο, ηλίανθο. Πού πάμε? Είδατε σήμερα ερχόμενοι κάπου στην Αταλάντη τα τρακτέρ έκλεισαν το δρόμο. Αλήθεια, τα τρακτέρ όταν κλείνουν το δρόμο, με τους αγρότες είμαστε, αγροτόπεδα είμαστε, αλλά όταν κλείνουν το δρόμο νομίζουν ότι πειράζουν την κυβέρνηση. Άμα θέλουν να πειράξουν την κυβέρνηση να πάνε στο Μαξίμου. Όταν κλείνεις το δρόμο και καθυστερείς ανθρώπους να πάνε στις δουλειές τους, στα νοσοκομεία, στο σπίτια τους, 1, 2, 3 ώρες, έχεις κανένα αποτέλεσμα? Πάμε τρίτο συμπέρασμα. Δεν είναι πανάκια οι κυρώσεις. Το θίξαμε. Ότι στην ουσία μπορεί να υπέστη σε κάποιους τομείς ζημιά η Ρωσία, πάγωσαν τα αποθεματικά της Κεντρικής Τράπεζας κτλ. Αλλά η οικονομία της, όπως είπα, μετά πριν από λίγο. Η τέταρτη διαπίστωση, η ανεξαρτησία της εφοδιαστικής αλυσίδας είναι υψής της σημασίας. Εδώ λοιπόν αυτό αποδείχθηκε πολλές φορές. Οι ήττες που υπέστη η αναποτελεσματικότητα της αντεπίθεσης, δεύτερης αντεπίθεσης της Ουκρανίας οφείλεται στην ροή της διοικητικής μέριμνας. Αυτό είναι το σωστό. Αν δεν έχεις πυρομαχικά, τι να στείλεις? Δηλαδή δεν έχεις καταρχάς παραγωγική αυτάρκεια πυρομαχικών και οπλικών συστημάτων, είναι εξαρτημένη η Ουκρανία από τη Δύση σε ένα βαθμό, σε μεγάλο βαθμό. Λένε ότι θα αποκτήσει τη δικιά της αμυντική βιομηχανία, περιμένει από τους άλλους για να τη δώσουν. Αυτό είναι ίσως η σημαντικότερη διαπίστωση για μας. Είπε ο Δένδιας, χθες κάπου μιλούσε, λέει μόνοι μας θα είμαστε σε έναν πόλεμο. Και αφού θα είμαστε μόνοι μας, γιατί στηρίζουμε φόρα παρτίδα, λέει στέλνουμε όπλα στην Ουκρανία για να μας στείλουν όπλα όταν θα πολεμάμε με την Τουρκία. Ποιος θα σας στείλει όπλα? Το ομολόγησε σήμερα ο Δένδιας. Εν πάση περιπτώσει. Άρα η Ελλάδα αφενός πρέπει να έχει γεμάτη τις αποθήκες της με πυρομαχικά που τις έχει αδειάσει και αφετέρου πρέπει να έχει τη δική της αμυντική βιομηχανία σε βασικά οπλικά συστήματα και πυρομαχικά. Μην περιμένουμε απ' έξω, δεν θα έρθουν ποτέ. Κατά πάσα πιθανότητα, το είπε ο Δένδιας σήμερα, να μην το λέω εγώ. Και το τελευταίο λέει, θα μπορούσε να συμβεί ξανά ένας πόλεμος με τη Ρωσία. Εδώ λοιπόν λένε ότι επειδή υπάρχει αυτό το ζήτημα με τον Τραμπ, ότι μπορεί, δεν αποκλείεται να επιτεθεί η Ρωσία σε μια χώρα μέλος του ΝΑΤΟ. Με βάση τη λογική αυτό είναι αδύνατο, διότι αν χτυπήσει χώρα μέλος του ΝΑΤΟ θα ενεργοποιηθεί το άρθρο 5 και θα έχουμε παγκόσμιο πόλεμο. Αυτό είναι το ασθενές ενδεχόμενο ή θα έλεγα ότι και αποκλείεται. Όμως δεν αποκλείεται να γίνει το άλλο. Να χρησιμοποιήσει το ίδιο όπλο που χρησιμοποίησε η Αμερική στην Ουκρανία, να χρησιμοποιήσει η Ρωσία στους Ρώσους, ρωσικής καταγωγής πολίτες των βαλτικών χωρών. Και εκεί να έχουμε... Αυτό δεν το αποκλείω, αλλά να χτυπήσει η Ρωσία, αυτό ίσως αν θέλει να αυτοκτονήσει κανένας από εκεί ηγέτης της Ρωσίας, δεν μπορεί να το κάνει. Ή να μπορεί να έχει πιο πολύ βότκα και να μην ξέρει τι κάνει. Λοιπόν, αυτά τα συμπληρωματικά για τη χθεσινή εκπομπή. Να πάμε τώρα στα δικά μας.
Πάμε λοιπόν στα δικά μας, γιατί από το χωριό έρχομαι. Μίλησα εκεί γιατί για μνημόσυνο πήγα και με τους ιερωμένους μίλησα και με τον κόσμο, τους φαρμακοποιούς, τους γιατρούς. Ποια είναι η κατάσταση? Η κατάσταση είναι, τι να σας πω τώρα, τραγική. 57 παιδιά στο χωριό, γύρω στη δικιά μου ηλικία, δεν παντρεύτηκαν. Αν είχαν παντρευτεί αυτοί για λόγους κοινωνικούς παύλα οικονομικούς, κυρίως οικονομικούς. Αν είχαν παντρευτεί, και αυτή η κατάσταση είναι σε όλα τα χωριά μου, τα είπαν οι ιερείς, γιατί ήρθαν 3 ιερείς εκεί πέρα και στο μνημόσυνο. Αν είχαν παντρευτεί αυτοί, θα υπήρχαν τουλάχιστον 100 παιδιά, γιατί στο χωριό συνήθως κάνουν 2 παιδιά. Θα υπήρχαν συν 100 παιδιά. Και εκείνα τα παιδιά θα είχαν άλλα παιδιά, δηλαδή το χωριό θα ήταν το χωριό που ξέραμε. Πού πάει λοιπόν αυτή η κατάσταση? Από ό,τι μου είπαν, μίλησα και με ανθρώπους του χωριού, σκεπτόμενους, μορφωμένους, δεν ασχολείται κανένας, δεν απασχολεί κανέναν. Μα κανέναν. Κανείς πολιτικός, κανείς παράγοντας του κράτους ποτέ δεν πήγε σε ένα χωριό να συζητήσει το θέμα. Ποτέ κανείς. Γι' αυτό έγραψα ένα άρθρο και θα ήθελα να το μοιραστούμε, γιατί έχει ισχυρότατα μηνύματα. Ξέρετε, οι Έλληνες δεν είμαστε ούτε προγονολάτρες ούτε τίποτα. Απλοί άνθρωποι είμαστε με την απλή λογική. Αλλά όταν σκέφτεται κανείς την οργάνωση της κοινωνίας της κλασικής Ελλάδας και της Αθήνας και όχι μόνο, οι άνθρωποι τότε είχαν φτάσει σε τέτοιο επίπεδο την οργάνωση της κοινωνίας και όχι μόνο της δημοκρατίας, που τα είπαν όλα και τα δοκίμασαν όλα. Το θέμα είναι γιατί δεν παίρνουμε τα μηνύματα. Εγώ δεν λέω να γίνουμε ίδιοι, γιατί άλλαξαν οι συνθήκες, αλλά τουλάχιστον τα μηνύματα, γιατί δεν διδασκόμαστε. Προσέξτε λοιπόν τώρα. Πριν την ναυμαχία της Σαλαμίνας, που στην κυριολεξία άλλαξε το ρου της ιστορίας, αφού αν νικούσαν οι Πέρσες, πιθανότητα θα ήταν πολύ διαφορετική η Ευρώπη, αλλά και ο κόσμος σήμερα. Πριν λοιπόν την ναυμαχία, εν ώψη της απειλής της επίθεσης των Περσών στην Αθήνα, έγιναν συζητήσεις στην Εκκλησία του Δήμου των Αθηνών για τη στάση που θα κρατούσαν οι Αθηναίοι έναντι των Περσών. Διότι τότε δεν αποφάσιζε το Μαξίμου ή ξέρω εγώ κάποια πρεσβεία, οι πολίτες αποφάσιζαν, η Εκκλησία του Δήμου. Στην Εκκλησία του Δήμου πήρε το λόγο ο Κυρσίλος, ένας Αθηναίος πολίτης, ο οποίος πρότεινε γιν και είδωρ, δηλαδή να προσκυνήσουμε τους Πέρσες για να σωθεί η Αθήνα. Αυτή ήταν η επιχειρηματολογία του. Τα μνημεία, η τάφη των προγόνων και η περιουσία των Αθηναίων. Την πρόταση του Κυρσίλου την αντέκρισε ο Θεμιστοκλής, ο οποίος πρότεινε οι Αθηναίοι να μην παραδοθούν και να μην προσκυνήσουν τον εχθρό, αλλά να εγκαταλείψουν την πόλη, να δώσουν τη μάχη στη θάλασσα. Θυμάστε τι είπε, η Πυθία, τα ξύλινα τείχη θα σώσουν την Αθήνα. Να δώσουν τη μάχη στη θάλασσα και αν ιτηθούν να μεταβούν στην κάτω Ιταλία και να ξαναχτίσουν εκεί την πόλη. Μια νέα Αθήνα, αφού η πόλη δεν είναι τα ντουβάρια και τα χώματα, είναι ο Δήμος, οι άνθρωποι της, οι οποίοι κουβαλούν μέσα τους την ιστορία της πόλης και τις μνήμες των προγόνων τους. Προσέξτε τι είπε. Η πόλη, η Αθήνα, δεν είναι οι λόγκοι για τα βουνά, είναι οι πολίτες. Οι πολίτες, ποιοι πολίτες, θα δούμε μετά. Έγινε ψηφοφορία και η Εκκλησία του Δήμου προέκρινε την πρόταση του Θεμιστοκλέους, ενώ η πρόταση του Κυρσίλου θεωρήθηκε προδοτική και γι' αυτό καταδικάστηκε εις θάνατον ο ίδιος και η γυναίκα του. Υπήρχε νόμος ότι όταν προτείνεις νόμο, διότι οι προτάσεις αυτές ήταν προτάσεις νόμου για να εγκριθούν από το σώμα, από την Εκκλησία του Δήμου. Όταν προτείνεις προδοτικούς νόμους, εις θάνατον αν το αποφασίσει ο Δήμος. Προσέξτε, σκότωσαν και τον Κυρσίλο και τη γυναίκα του, γιατί πρότεινε, ξέρετε τι πρότεινε, αυτό το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο. Αυτό που μας προτείνουν τόσα χρόνια τα μανάρια μας, να τα καμαρώνουμε. Εννοώ τους πολιτικούς και το πολιτικό σύστημα εν γέννη, γιατί εκεί είναι. Λοιπόν, η πράξη αυτή, προσέξτε, μετά από την έγκριση του ψηφίσματος του Θεμιστοκλέους και αφού σκότωσαν και τον Κυρσίλο και τη γυναίκα του λιθοβόλησαν οι γυναίκες των Αθηναίων.
Μετά από την έγκριση του ψηφίσματος του Θεμιστοκλέους, όντως οι Αθηναίοι εγκατέλειψαν την πόλη. Οι Πέρσες μπήκαν και την έκαψαν. Όμως ιτήθηκαν στη ναυμαχία της Σαλαμίνας, μετά την οποία οι Αθηναίοι επέστρεψαν και ξαναέκτισαν την πόλη τους και την έκαναν πιο λαμπρή. Γιατί οι Αθηναίοι είναι η πόλη και όχι τα ντουβάρια. Προσέξτε τώρα. Η πράξη αυτή των Αθηναίων δείχνει πόσο μεγάλη σημασία έχουν οι πολίτες και όχι απαραίτητα ο τόπος. Τα γεγονότα αυτά έλαβαν χώρα το 480 π.Χ., δηλαδή 2.500 χρόνια πριν από το έτος 2024, που διερχόμεθα σήμερα. Και μάλλον οι πολιτικοί και οι πολίτες της σημερινής Ελλάδας δεν έχουν αντιληφθεί τη σημασία και την αξία που έχει ο πολίτης και κατ' επέκταση το δημογραφικό ζήτημα, αυτό που σας ανέφερα. Με βάση τα επιστημονικά στοιχεία που μας παρουσιάζουν, ντοκουμέντα δεν επιδέχονται αμφισβήτηση, η Ελλάδα γερνάει επικίνδυνα, με το πρόβλημα να παρουσιάζεται οξύτερο στην ελληνική ύπαιθρο, στα χωριά μας, τα οποία στην κυριολεξία πεθαίνουν. Σε 3-4 δεκαετίες ελάχιστα χωριά θα επιβιώσουν. Τα περισσότερα θα αποτελούν αξιοθέατα για εκείνους που θα ζουν στις πόλεις. Ούτε σκυλιά θα υπάρχουν να γυρνάνε στους δρόμους. Ποιος θα τα ταΐσει? Η άποψη δε, μόνο φαντάσματα, για όσους πιστεύουν στα φαντάσματα. Η άποψη δε εκείνων που διατείνονται ότι το δημογραφικό πρέπει να το λύσουμε με το μεταναστευτικό, μπείτε δηλαδή να έρθουν αυτοί, επιτρέποντας δηλαδή να εισέρχονται στην Ελλάδα ανεξέλεγκτα αλλοδαποί, μας οδηγεί σε μια άλλη Ελλάδα. Οι πολίτες της οποίας δεν θα έχουν καμία σχέση με τους πολίτες της Αθήνας, και δεν αναφέρω σχέση αίματος, σχέση πνευματική, πολιτισμού, τρόπου σκέψης. Καμία σχέση με τους πολίτες της Αθήνας του 480 π.Χ. που έλαβαν εκείνη την ιστορική απόφαση η οποία άλλαξε το ρου της ιστορίας της Ευρώπης και της ανθρωπότητας. Το δημογραφικό, σε συνδυασμό με την παιδεία, ξέρετε, έχουν αλλάξει παλιά λεγόταν εθνικής παιδείας. Στην Τουρκία εθνικής παιδείας λέγεται ακόμα. Εδώ το έβγαλαν το εθνικής. Τους ενοχλούσε. Το δημογραφικό λοιπόν σε συνδυασμό με την παιδεία, η οποία εδώ και χρόνια δεν είναι εθνική, αφού φρόντισαν να αλλάξουν ακόμα και το όνομα του αρμόδιου Υπουργείου, είναι μακράν το οξύτερο πρόβλημα της χώρας. Μόνο που φαίνεται ότι δεν το έχουν αντιληφθεί εκείνοι που αποφασίζουν για τις τύχες της πατρίδας μας, οι οποίοι μάλλον περί άλλων τερβάζουν. Αντί να θέσουν ως πρώτη προτεραιότητα την επιβίωση του ελληνισμού, φροντίζουν να ψηφίζουν άλλους νόμους, το γνωστό τώρα, δεν θέλω ούτε καν να το αναδεύουμε, πυθικίζοντας και ουχή της κείνων ρήμας υπηθόμενη. Οι πολίτες πρέπει να αποφασίσουμε αν είμαστε με τους εκφραστές του Θεμιστοκλέους ή του Κυρσίλου και να κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας για να σωθεί ο ελληνισμός. Αλήθεια, αν είχαν καταναλώσει όλα αυτά που κατανάλωσαν για να μας παρουσιάσουν το πόσο αναγκαίο είναι να ψηφιστεί αυτός ο νόμος, οι χιλιάδες τηλεοπτικές ώρες για τον κίνδυνο που έχουμε, όπως τον περιέγραψα, να χαθεί ο ελληνισμός, να έχουμε κάτι άλλο. Άμα μπουκάρει εδώ και γίνομαι μισή με άλλος, θα έχουμε άλλο κόσμο εδώ πέρα, αλλά καμία σχέση. Πόσες ώρες έχουν ξοδέψει στην τηλεόραση? Αν ξοδεύαν όλες αυτές τις ώρες, αν προσπαθούσαν να πείσουν τους πολίτες ή να παράξουν πολιτικές και νόμους, θα είχαν λύσει 5 φορές το δημογραφικό. Πραγματικά. Γιατί ο Κυρσίλος λοιπόν, φέρνουν νόμους τύπου Κυρσίλου. Αλλά εδώ δεν έχει δημοκρατία, δεν έχουμε δημοκρατία. Δεν έχουμε δημοκρατία. Μου είπαν ότι απειλούν ιερωμένους τώρα. Λέει φλερτάρουν με τη δικαιοσύνη επειδή μιλούν για τον νόμο. Άρχισαν τις απειλές τώρα. Λοιπόν, αυτά, να πάμε στο τρίτο θέμα. Το τρίτο θέμα είναι πάλι στενοχωρό είναι. Τι να κάνουμε τώρα? Ο κύριος Τηλιανίδης, ο οποίος μας τον έκανε μεταγραφή ο κύριος Μητσοτάκης, δεν έχω κανένα πρόβλημα, μακάρι να έρθει Έλληνες του εξωτερικού ή από την Κύπρο να είναι το μισό Υπουργικό Συμβούλιο, κανένα πρόβλημα. Κανένα πρόβλημα. Όμως για κοιτάξτε εδώ τώρα. Κοιτάξτε εδώ τώρα τι συμβαίνει. Η μισή Κύπρος είναι τουρκική.
σύμφωνα με τον Υπουργό της Κυβέρνησης Μητσοτάκη, Χρήστο Στυλιανίδη. Όπως φαίνεται, το πιστεύει. Ξέρετε, ψυχολογικά δεν έχει μου ξέφυγε. Δεν ξέφυγε καθόλου. Είναι μέσα του αυτό. Το πίστεψε ότι τα κατεχόμενα είναι ότι είναι τουρκική η Κύπρος. Έγινε τουρκική. Το πιστεύει και θα δείτε γιατί το λέω αυτό. Και είναι δικαίωμά του να το πιστεύει. Δεν είναι κάτι μεμπτό. Όμως ένας πολιτικός με τις περγαμηνές του Στυλιανίδη δεν θα όφιλε να γνωρίζει ότι από τη φράση για τουρκική ως εκείνη περί της κατεχόμενης Κύπρου μεσολαβεί η αποδοχή και η αναγνώριση των τετελεσμένων της εισβολής. Το άρθρο είναι του κυρίου Χατζικοστή από τη σημερινή. Δηλαδή ο άνθρωπος αυτός έκανε ένα βήμα προς την αναγνώριση, αποδοχή και αναγνώριση των τετελεσμένων της κατοχής. Ο Χρήστος Στυλιανίδης, εδώ κοιτάξτε μπουμπούκι, εδώ. Ο Χρήστος Στυλιανίδης έχει μια πλούσια πολιτική καριέρα. Κάποτε ήταν αντιομοσπονδιακός και εκ των πραγμάτων αντικληριδικός. Όχι ομοσπονδία, ήθελε ένα κράτος. Όταν έχασε τις εκλογές ο Πασχαλίδης, άλλαξε στρατόπεδο, με τον Πασχαλίδη ήταν. Από την αποτροπή που πίστευε, πέρασε στον εξευμενισμό. Κατευνασμός. Το είδατε? Ναι. Έγινε ρεαλιστής και κληριδικός. Πρώτη κολοτούμπα. Εν συνεχεία, εξυγχρονιστής και σημιτικός και οπαδός του σχεδίου Ανάν. Δεύτερη κολοτούμπα. Ήταν υποψήφιος στις πρώτες ευρωεκλογές με το ψηφοδέλτιο του Βασιλείου. Τρίτη κολοτούμπα. Και μετά ξαναβρήκε στέγη στο Δυσί. Τέταρτη κολοτούμπα. Ήταν παρά το πλευρό του Νίκου Αναστασιάδη όταν, σύμφωνα με τον Μακάριο Δροσιώτη που ήταν και αυτό συνεργάτης του Αναστασιάδη και έγραψε το βιβλίο «Κράτος Μαφία», ήταν αυτός δίπλα με τον ηγέτη του κράτους Μαφία, ο Στυλιανίδης. Αμφότεροι όμως ουδέν κατήγγυλαν τότε παρά μόνο όταν βρέθηκαν στις Βρυξέλλες με εντολές Προέδρου. Τον έστειλε εκεί επίτροπο. Και όταν το κράτος Μαφία δεν τους ανανέωσε τον διαρισμό στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άρχισε ο εμφύλιος. Πέμπτη κολοτούμπα. Με τον Στυλιανίδη να κατηφορίζει στην Αθήνα και να παίρνει εν μια ανοιχτή υπηκοότητα, καθότι κρίθηκε από τον Κυριάκο Μητσοτάκη ως απαραίτητος για να γίνει υπουργός. Ως εκ τούτου κατέστη Μητσοτακικός και αριστήνδυν βουλευτής και εκ νέου υπουργός. Φανταστική πορεία με πολύχρωμο ιδεολογικό χαρακτήρα. Τα πάντα ρί. Ως υπουργός αλλά και ρεαλιστής που είναι ο κύριος Στυλιανίδης, είπε από το βήματος της Ελληνικής Βουλής αυτό που πιστεύει. Ότι δηλαδή η μισή Κύπρος είναι τουρκική. Επί τη βάση της δικής του ομοσπονδιακής φιλοσοφίας και ειδικότερα της Καλαρής, έχει δίκιο σε εισαγωγικά. Διότι σύμφωνα με την ενδυνάμει λύση που είχε φέρει ο Ρίτσαρντ Χόρμπρουκ το 1997, άλλο φρούτο αυτός, ήμια, και την οποία είχε ασπαστεί τότε ο Στυλιανίδης, το μεν νότιο τμήμα της Κύπρου θα είναι ελληνικό και το βόρειο κατεχόμενο θα νομιμοποιηθεί εσαΐ ως εισαγωγικά τουρκικό. Θα χαθεί δηλαδή άπαξ διαπαντός. Αυτά είναι τα τετελεσμένα της εισβολής και είναι συναφή με όσα είχε περιγράψει από το 1956 ο Νιχάτ Ερίμ ως ταξίμ, διαίρεση δηλαδή, διαμερισμός. Στα ελληνικά διχοτόμησε. Εξού και η διενέργεια της εισβολής το 1974 που είχε ως αρχικό στόχο τον πληθυσμιακό, διοικητικό και γεωγραφικό διαχωρισμό της Κύπρου και την επιβολή της διζωνικής δικοινοτικής ομοσπονδίας, την οποία τώρα δεν τη θέλει η Τουρκία, θέλει ανεξάρτητο κράτος, ψευδοκράτος. Αυτά δεν τα είπε πρώτος ο κύριος Στυλιανίδης από το βήμα της Ελληνικής Βουλής, αλλά ο Μπουλέν Τετσεβίτ στις 17 με 18 Ιουλίου στο Λονδίνο, στις επαφές που είχε με τους Βρετανούς πριν την εισβολή. Αξίωνε η μισή Κύπρος να γίνει τουρκική. Και αυτό το δέχεται ο υπουργός της κυβέρνησης του κ. Μητσοτάκη, ο κ. Στυλιανίδης, δεν κουνιέται φύλλο και όχι μόνο αυτό. Βγαίνουν τα εξαπτέρυγα της κυβέρνησης που θέλουν να λέγονται δημοσιογράφοι και τον στηρίζουν. Και ρίχνουν τις ευθύνες για την κατάσταση στην Κύπρο σε αυτούς που είναι κατά της λύσης. Μιλάμε, ακούστε, δεν είναι περιπτωσιολογικό το θέμα. Όχι.
Όταν φτάνουμε σε τέτοιο σημείο, τότε μπορούν να δικαιολογήσουν τα πάντα και οι κυβερνητικοί και τα εξεπτέρικα τους. Μα τα πάντα για το Αιγαίο, για την Κύπρο, για την Κρήτη, για το Θράκη, για όλα. Μπορούν να δικαιολογήσουν τα πάντα. Δεν υπάρχει δίκτυο ασφαλείας. Εντάξει. Πάμε να δούμε τώρα το επόμενο θέμα μας που είναι Ισραήλ-Γάζα. Να το ξαναπούμε. 10 Μαρτίου ξεκινάει το Ραμαζάνι. Το Ραμαζάνι είναι ένας ο ιερός μήνας των μουσουλμάνων. Γιορτάζουν την έλευση του Κορανίου νομίζω. Αυτό που έχει σημασία για μας που δεν κάνουμε θρησκεολογία είναι ότι σε αυτόν το μήνα από το πρωί μέχρι το βράδυ ορίζουν τις ώρες εκεί οι μουφτίδες, δεν βάζουν τίποτα στο στόμα τους. Ούτε νερό, ούτε τσιγάρο, ούτε μαστίχα, ούτε φαγητό. Τίποτα. Τρώνε το πρωί δηλαδή και μετά το βράδυ. Το πρωί το λένε σαχούρ νομίζω και το βράδυ το λένε ιφτάρ. Είναι μια τελετουργία, αλλά ακριβώς επειδή είναι όλη μέρα αυτή η διαδικασία, τα νεύρα είναι τεντωμένα, πιο εύκολα αρπάζει φωτιά σε εισαγωγικά η κοινωνία, μουσουλμανική κοινωνία, από άλλες περιόδους. Γι' αυτό, για να μην συσπηρωθούν κι άλλο οι μουσουλμάνοι γύρω από τη Γάζα, από το Ιράν και από τους υπερασπιστές της Χαμάς, και έχει μεγαλύτερο πρόβλημα και το Ισραήλ και η Αμερική, φαίνεται ότι έπεσαν τον Νετανιάχου, μην κάνεις τίποτα, εννοώ την εισβολή στη Ράφα μέχρι τις 10 Μαρτίου. Αυτός είναι ένας λόγος που πιθανόν να έχουμε συμφωνία. Πιθανόν λέμε, έτσι, θα δούμε παρακάτω. Δεύτερος λόγος είναι ότι συνεχίζονται οι διαδηλώσεις εναντίον του Νετανιάχου στο Ισραήλ. Και το να μην γίνει καθόλου επιχείρηση στη Ράφα το θεωρώ απίθανο. Κατά πάσα πιθανότητα το Ισραήλ θα επιδιώξει να πάρει τους ομήρους ή κάποιου ή τους περισσότερους, αλλά στη Ράφα θα μπει, γιατί λέει ότι υπάρχουν 4 τάγματα της Χαμάς εκεί και αν πάμε σε μόνιμη εκεχηρία θα τους έχουμε πάλι μπροστά μας, ενώ εγώ λέει υποσχέθηκα να τους εξαλείψω. Για να δούμε λοιπόν τι γίνεται εκεί. Χιλιάδες άνθρωποι διαδήλωσαν χθες βράδυ, Σάββατο, σε αρκετές πόλεις του Ισραήλ, ζητώντας επιτακτικά την επίτευξη συμφωνίας για την απελευθέρωση των ομήρων της Χαμάς και την ίδια στιγμή αποδοκιμάζοντας την κυβέρνηση Νετανιάχου. Καλώ την πιο αποτυχημένη κυβέρνηση στην ιστορία του Ισραήλ να παραιτηθεί. Φώναξε στους διαδηλωτές στο Τελ Αβίβ ένας έφεδρος αξιωματικός του Ισραηλινού στρατού που τραυματίστηκε στη διάρκεια των πρόσφατων επιχειρήσεων στη Γάζα. Ορισμένοι διαδηλωτές κρατούσαν πλακάτ που επέρνταν προσωπικά στον Νετανιάχου την ευθύνη για την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου, που προκάλεσε το θάνατο 1.200 ανθρώπων. Εσύ είσαι ο ηγέτης και ο υπεύθυνος. Εσύ φταίς. Η αστυνομία χρησιμοποίησε νερό και τα λοιπά για να αποθήσει τους διαδηλωτές που επιχείρησαν να αποκλείσουν κεντρικό αυτοκινητόδρομο του Τελ Αβίβ. Ανάλογες κινητοποιήσεις διοργανώθηκαν στην Ιερουσαλήμ, στη Χάιφα και στην Μπέρσεβα και έξω από την έπαυλη του Νετανιάχου στην πόλη Κεσαρία. Άρα έχουμε τον μήνα του Ραμαζανιού και την πίεση. Πιθανόν λοιπόν να δούμε μια συμφωνία. Πάμε λοιπόν. Ο Τζέικ Σάλιβαν. Ο Τζέικ Σάλιβαν είναι ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας, υψηλότερη θέση στο Λευκό Οίκο, μάλλον μετά τον πρόεδρο, έτσι. Η ΗΠΑ, η Αίγυπτος, το Κατάρ και το Ισραήλ βρήκαν κοινό έδαφος κατά τις πρόσφατες συνομιλίες τους στο Παρίσι και έχουν καταλήξει σε ένα βασικό περίγραμμα μιας συμφωνίας για την απελευθέρωση των ομήρων και μια προσωρινή κατάπαυση του πυρός, δήλωσε σήμερα ο Τζέικ Σάλιβαν, σύμβουλος ασφαλείας του Αμερικάνου Προέδρου. Η συμφωνία βρίσκεται ακόμα υπό διαπραγμάτευση, είπε ο ίδιος, προσθέτοντας ότι θα πρέπει να υπάρξουν έμεσες συνομιλίες από το Κατάρ και την Αίγυπτο με τη Χαμάς για να φτάσουμε στο αποτέλεσμα. Μιλώντας στο δίκτυο NBC και στην εκπομπή Meet the Press, ο Σάλιβαν είπε ότι ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, δεν έχει ενημέρωση για το σχέδιο του Ισραήλ για την επιχείρηση στη Ράφα, αλλά πιστεύει ότι η ζωή των αμάχων πρέπει να προστατεύεται. Λέει ο Σάλιβαν, δεν πιστεύουμε ότι μια επιχείρηση, μια μεγάλη στρατιωτική επιχείρηση θα πρέπει να γίνει στη Ράφα, εκτός αν υπάρχει, κρατήστε το αυτό,
ένα σαφές και εφαρμόσιμο σχέδιο για την προστασία εκείνων των αμάχων, για τη μεταφορά τους σε ασφαλές μέρος, τη σύντησή τους, τη στέγασή τους, την ένδυσή τους. Μεταφορά, πού? Ασφαλές μέρος, πού? Στην Αίγυπτο. Τη σύντησή τους, τη στέγασή τους, την ένδυσή τους. Ο Νετανιάχου μετά από όλα αυτά. Δεν είναι σαφές αν θα προκύψει συμφωνία για τους ομήρους. Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός δήλωσε σήμερα Κυριακή ότι δεν είναι ακόμα σαφές αν έχουμε συμφωνία από τις διαπραγματεύσεις που βρίσκονται σε εξέλιξη. Αρνήθηκε να συζητήσει φυσικά λεπτομέρειες, είπε όμως η Χαμάς πρέπει να καταλήξει σε ένα λογικό πλαίσιο. Μιλώντας στο CB News, ο Νετανιάχου πρόσθεσε ότι θα συναντηθεί με το επιτελείο του σήμερα Κυριακή για να επαναξετάσει ένα διπλό στρατιωτικό σχέδιο που περιλαμβάνει την εκένωση των Παλαιστινίων αμάχων στη Γάζα, εκένωση, και μία επιχείρηση για την καταστροφή των εναπομεινάντων ταγμάτων της Χαμάς. Αν καταλήξουμε σε συμφωνία, θα αργήσει λίγο, αλλά θα γίνει αυτή η επιχείρηση, η διπλή επιχείρηση. Σε περίπτωση που δεν υπάρχει συμφωνία, θα το κάνουμε ούτως ή άλλως. Αν καταλήξουμε συμφωνία για τους ομήρους, θα αργήσουμε να το κάνουμε. Πάντως αυτή η επιχείρηση, η διπλή, θα γίνει ούτως ή άλλως. Τώρα, το Κατάρ, είπαμε, πρώτα στο Κάιρο μίλησαν, μετά πήγαν στο Παρίσι με τον Μπρετ Μαγκέρκ και τώρα στο Κατάρ. Το Κατάρ θα φιλοξενήσει ως διαμεσολαβητής συνομιλίες ανάμεσα στη Χαμάς και στο Ισραήλ, με στόχο την οριστικοποίηση μιας συμφωνίας για εκεχηρία αυτήν την εβδομάδα, είπαν Αιγυπτιακές πηγές ασφαλείας. Εκπρόσωποι και από τις δύο πλευρές θα ταξιδέψουν στο Κάιρο για περαιτέρω συνομιλίες με στόχο την επίτευξη συμφωνίας για τον τρόπο και τον χρόνο εφαρμογής της συμφωνίας, που θα περιλαμβάνει την απελευθέρωση των ομήρων σύμφωνα με τις ίδιες πηγές. Αυτά λοιπόν από το Ισραήλ. Πάλι είχαμε βομβαρδισμούς και αγγίζουν τις 30... Εντάξει, δεν θυμάμαι τώρα πόσους, τις 29.000, 30.000. Τις 30.000 αγγίζουν, είναι 29.700, 800, κάπου τόσο τώρα. Δυστυχώς για νεκρούς μιλάμε και... Λοιπόν, πάμε να δούμε τι γίνεται με το Κατάρ. Με την Συρία εννοώ, το άλλο θέμα. Ένας Ισραηλινός πύραυλος έπληξε ένα φορτηγό που εκκινήτω στη Συρία κοντά στα σύνορα με το Λίβανο και σκοτώθηκαν 2 στελέχη της Χεσμολάχ. Η Χεσμολάχ αργότερα δήλωσε ότι σκοτώθηκαν 2 μέλη της, 2 μαχητές της, χωρίς να πει πού, άρα είναι το ίδιο θέμα. Τώρα, είναι η 16η επίθεση που κάνει το Ισραήλ στη Συρία το 2024. 2 μήνες δεν κλείσαμε, 16η, μέρα παραμέρα δηλαδή περίπου υπάρχουν βομβαρδισμοί. Επίσης είδα κάπου ότι η Χεσμολάχ κάπου κτύπησε μια βάση του Ισραήλ κοντά στα σύνορα. Οι Συριακές Ένοπλες Δυνάμεις κατέριψαν σήμερα 7 μη επανδρωμένα αεροσκάφη στη Χάμα και στο Ιντλίμπ. Αυτά τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη τα εκτόξευσαν τρομοκράτες, Ισλαμιστές τρομοκράτες από το Ιντλίμπ, που είναι σύμμαχοι, χρηματοδοτούνται και εκπαιδεύονται και περιθάλπτονται και προστατεύονται από την Τουρκία. Μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί εδώ θα μας κάνουν να ξεχάσουμε και το όνομά μας, που μερικές φορές το ξεχνάμε ούτως ή άλλως, αφού παθαίνουμε ό,τι παθαίνει ο πρόεδρος τον είπα σιγά σιγά, όλοι μας. Λοιπόν, χθες είχαμε πάλι, κτύπησαν 18 θέσεις των Χούθη σε 8 διαφορετικές τοποθεσίες της Ιεμένης, Αμερικανοί και Βρετανοί. Κτύπησαν υπόγειες αποθήκες, ραντάρ, ένα ελικόπτερο, γενικώς ό,τι συνιστά απειλή για τα πλοία τους ή τα πολεμικά πλοία για τα εμπορικά πλοία που διέρχονται από την περιοχή. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Lloyd Austin, ανέφερε ότι οι επιθέσεις είχαν στόχο να πλήξουν και να υποβαθμίσουν περαιτέρω τις δυνατότητες στο Χούθη, οι οποίες υποστηρίζονται από το Ιράν. Θα εξακολουθήσουμε να καθιστούμε σαφές στους Χούθη ότι θα υποστούν συνέπειες αν δεν σταματήσουν τις παράνομες επιθέσεις τους, οι οποίες βλάπτουν τις οικονομίες των κρατών της Μέσης Ανατολής. Από την πλευρά τους οι Χούθη χτύπησαν πάλι σήμερα, λένε οι ίδιοι, το αμερικανικό δεξαμενόπλιο Thor υπό αμερικανική σημαία,
το ναυτικό της Ιεμένης πραγματοποίησε επιχείρηση υψηλής ποιότητας για να χτυπήσει το αμερικανικό πετρελαιοφόρο Thor στον κόρπο του Άντεν με αντιπλοϊκούς πυράβλους, δήλωσε ο στρατιωτικός εκπρόσωπος των Χούθη, Γιαγιά Σαρί, στο τηλεοπτικό δίκτυο Al Masira που ανήκει στους Χούθη. Η κεντρική διοίκηση των ΗΠΑ, η CENTCOM, είχε ανακοινώσει νωρίτερα ότι το USS Mason κατέστρεψε βαλιστικό πύραυλο που είχε εκτοξευτεί από την Ιεμένη προς το δεξαμενόπλιο. Και λέει ούτε το πολεμικό πλοίο, ούτε το αμερικανική σημαία ιδιοκτησία και εκμετάλλευση δεξαμενόπλιο Thor υπέστησαν ζημιές και δεν υπήρχαν τραυματισμοί. Αυτά λέει ο ένας, αυτά λέει ο άλλος. Είχαμε όμως μια σημαντική δήλωση από το Ιράν, όπου εκεί το τελευταίο διάστημα έχουμε ύφεση, ηρεμία, έτσι. Για να δούμε. Ηρεμία μεταξύ του Ιράν και των ΗΠΑ. Δηλαδή, ο άξονας της αντίστασης στο Ιράκ και στη Συρία δεν βαράει πλέον. Κάτι έγινε εκεί. Και δεύτερον, κάπου διάβασε ο Σταύρος, δεν μπόρεσα να το δω στον δρόμο, μου το είπε, ότι έγινε μια άσκηση στον Ινδικό ωκεανό μεταξύ της Ινδίας και του Ιράν και σε αυτή την άσκηση συμμετείχαν και πλοία των ΗΠΑ. Τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Ο σκύλος με τη γάτα? Καλά, εδώ βλέπουμε βίντεο, η σκύλη με τη γάτα γίνεται... Ανατράπηκε και αυτό. Εντάξει, και γιατί να μην ανατραπεί, θα μου πείτε. Εντάξει, τι έχουν τα ζώα, μπορούν να... Λοιπόν, το Ιράν καταδίκασε τα τελευταία χτυπήματα των ΗΠΑ και της Βρετανίας στην Ιεμένη, αυτά τα 18 που σας είπα, λέγοντας ότι επιδιώκουν να κλιμακώσουν τις εντάσεις και τις κρίσεις στην περιοχή. Με τέτοιες επιθέσεις η Αμερική και η Βρετανία επιδιώκουν να κλιμακώσουν τις εντάσεις και τις κρίσεις στην περιοχή και να επεκτείνουν το εύρος του πολέμου και της αστάθειας, δήλωσε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών του Ιράν, Νάσερ Κανάνι. Σίγουρα αυτού του είδους η αυθαίρετη και επιθετική στρατιωτική επιχείρηση, εκτός από την επιδείνωση της ανασφάλειας και της αστάθειας στην περιοχή, δεν θα πετύχει τίποτα για αυτές τις επιτιθέμενες χώρες, είπε ο Κανάνι. Καταδικάζει περαιτέρω τις ΗΠΑ και τη Βρετανία επειδή απέτυχαν να λάβουν άμεση και αποτελεσματική δράση για να σταματήσουν τον πόλεμο στο Ισραήλ, ο οποίος όμως ξεκίνησε από την επίθεση της Χαμάς, έτσι. Μην τα ξεχνάμε τώρα αυτά. Οι Χούθοι λένε ότι οι επιθέσεις τους στα πλοία γύρω από την Ερυθρά Θάλασσα είναι για την υποστήριξη στη Γάζα. Λένε δηλαδή σταματήστε την επίθεση στη Γάζα, να σταματήσουμε τις επιθέσεις. Αυτά. Πάμε τώρα στις ΗΠΑ, γιατί εκεί έχουμε άλλα πράγματα. Με πήρε ένας φίλος από την Αμερική, Ελληνοαμερικανός, και από το Νάσβιλ, εκεί που είναι ο Τραμπ. Τον ρώτησα, εσύ πήγε στον Τραμπ? Μου λέει, μπάλε, δεν νομίζω να τον αφήσουν αυτόν να βγει. Δεν νομίζω να τον αφήσουν αυτόν να βγει. Και ο άνθρωπος είναι στα πολιτικά πράγματα. Εν πάση περιπτώσει, η Νότια Καρολίνα είναι η πολιτεία στην οποία υπήρξε κυβερνήτης η Νίκ Χέιλι. Η μοναδική που έμεινε τώρα εσωκομματική αντίπαλος, για να δούμε ποιος θα πάρει το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων. Εκεί είχαμε εκλογές. Τι πιστεύετε ότι έγινε? Υπόψη ότι την Νίκ Χέιλι την έχει κάνει ο Τραμπ στον ΟΗΕ, πρέσβυρα των Ηνωμένων Πολιτειών. Μεγάλη θέση. Για να δούμε τα αποτελέσματα. Επιβεβαιώνοντας τα προγνωστικά, ο Ντόναλντ Τραμπ επικράτησε εύκολα τη Νίκ Χέιλι στις προκριματικές εκλογές του Ρεπουμπλικανικού Κόμματος στην Νότια Καρολίνα. Μια νίκη η οποία έχει ξεχωριστό συμβολισμό, αφού η Νότια Καρολίνα είναι γενέτερα της Χέιλι, αλλά διετέλεσε και κυβερνήτης από το 2011 μέχρι το 2017. Με καταμετρημένο το 50% των ψήφων έχουμε 60-40. Της έριξε 20 πόντους στα αυτιά, 20 εκατοσταίες μονάδες. Είναι μια υπέροχη μέρα, είπε ο Τραμπ λίγη ώρα αφού το έγινε γνωστός ο θρίαμβός του στην Νότια Καρολίνα. Αναφερόμενος στις επόμενες αναμετρήσεις για το χρήσμα, ο Τραμπ προεξόφλησε νίκη στο Μίσιγκαν, οι οποίες εκλογές στο Μίσιγκαν θα γίνουν πριν από την Σούπερ Τρίτη, που είναι το Μάρτι, όταν θα διεξαχθούν προκριματικές σε 15 αμερικανικές πολιτείες που τελειώνουν τα πάντα εκεί. Μετά ο Τραμπ άρχισε να ταχώνει στον Biden, τον οποίο κατηγόρησε ότι καταστρέφει τη χώρα. Θα το πούμε, Τζο, απολύεσαι, βγες έξω, είπε καταχειροκροτούμενος από τους υποστηρικτές του. Ο Τραμπ ελπίζει ότι θα αναγκάσει σύντομα την
Νικ Χέιλι να ρίξει λευκή πετσέτα, αλλά μέχρι στιγμής η 52χρονη Νικ Χέιλι αρνείται να εγκαταλείψει. Δεν εγκαταλείπω τη μάχη, επανέλαβε ενώπιον υποστηρικτών της στο Τσάρλεστον. Δεν πιστεύω ότι ο Ντόναλντ Τραμπ μπορεί να νικήσει τον Μπάιντεν. Εκτίμηση. Καταρχάς αυτή επειδή έχει η προσωπικότητα δεν ξέρω, αλλά όπως τη βλέπω έχει παρουσία πιασάρικη. Θα την δούμε και τα επόμενα χρόνια στην Αμερική. Κατά την εκτίμησή μου επιμένει, γιατί κάπου μέσα της ελπίζει και εύχεται να αποκλείσουν τα δικαστήρια των Τραμπ, οπότε θα μείνει αυτή. Γι' αυτό παραμένει, πιστεύω, στο παιχνίδι. Λοιπόν, τελειώνουμε. Να δούμε τι γίνεται τώρα και στα ρωσο-ουκρανικά. Ο Βασίλ Μάλιουκ είναι ο διοικητής της Υπηρεσίας Εθνικής Ασφάλειας της Ουκρανίας. Είπε ότι τον προηγούμενο χρόνο εξαρθρώθηκαν 47 δίκτυα κατασκοπίας της Ρωσίας στην Ουκρανία και 2.000 ύποπτοι προδότες έχουν συλληφθεί από τότε που εισέβαλε η Ρωσία στην Ουκρανία. Ο Υπουργός Άμυνας της Ουκρανίας είναι ο Ρουστέμ Ομέροφ και ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου των Όπλων Δυνάμεων είναι ο στρατηγός Σίρσκι, που ήταν διοικητής του στρατού Ξηράς, τώρα πήγαν μαζί στο μέτωπο για να επιθεωρήσουν, να δώσουν και αν θέλετε και να τονώσουν και το ηθικό των στρατιωτών. Αναλύσαμε σε βάθος την τρέχουσα κατάσταση και συζητήσαμε τα περαιτέρω βήματα που απαιτούνται, πρωτίστως στην προστασία των στρατευμάτων από τα drones και τους προβαδισμούς από εναέρια μέσα, όπως και την ενίσχυση ορισμένων περιοχών του μετώπου. Σημείωσε ο Σίρσκι, ο στρατηγός, σε ανάρτησή του στο Telegram και έβαλε και φωτογραφίες του ιδίου και του Ουμέροφ. Είπε ο Σίρσκι, η κατάσταση είναι περίπλοκη και απαιτεί διαρκή επιτήρηση. Πάντως, από ό,τι διαβάζω, οι ρωσικές δυνάμεις έχουν προελάσει δυτικά της Αυντεΐβκα περίπου 10 χιλιόμετρα. Είναι μεγάλη απόσταση. Πιθανόν δεν πρόλαβαν να κάνουν αμυντική γραμμή οι Ουκρανοί και αφήνουν πεδίο να προελάβουν ο ρωσικός στρατός. Τώρα, ο Αντρί Γέρμακ δήλωσε, είναι ο σύμβουλος του Ζελένσκι. Θα μπορούσε να είναι μια κατάσταση στην οποία από κοινού θα προσκαλέσουμε εκπροσώπους της Ρωσικής Ομοσπονδίας, στους οποίους θα παρουσιαστεί το σχέδιο σε περίπτωση που όποιος εκπροσωπεί την επιθέμενη χώρα σε εκείνη τη φάση θα θέλει πράγματι να τερματιστεί αυτός ο πόλεμος και να επιστρέψει σε μια δίκαιη ειρήνη. Είπε ο Γέρμακ στη διάρκεια τηλεδιάσκεψης στο Κίεβο. Να πούμε ότι θα γίνει μια σύνοδος ειρηνευτική στην Ελβετία, τη φιλοξενήσει, και εκεί θα συζητηθούν οι όροι για να γίνει μια άλλη σύνοδος με την παρουσία των Ρώσων. Πάντως μέχρι στιγμής οι όροι που βάζει ο Ζελένσκι είναι όλα τα στρατεύματα εκτός Ουκρανίας και μετά βλέπουμε. Και μετά τι αν συζητήσει, άμα τα βγάλει έξω δεν υπάρχει συζήτηση, ο καθένας στη χώρα του και τελειώσαμε. Η Ουκρανία αναμένεται να λάβει φέτος οικονομική στήριξη ύψους 11,8 δισεκατομμυρίων δολαρίων από τη ΣΥΠΑ, δήλωσε ο Πρωθυπουργός της χώρας, ο κύριος Ντένις Σμίχαλ. Είπε ότι έχουμε ένα δημοσιονομικό κενό 37 δισεκατομμυρίων δολαρίων το 2024. Στο Reuters τα είπε αυτά. Η Ουκρανία εκτός από τα 11,8 αναμένει και 18 δισεκατομμύρια ευρώ από την Ευρωπαϊκή Ένωση φέτος. Η Μπέρμποκ ήταν στην Ουκρανία, πήγε στην Οδυσσό. Εκεί στην Οδυσσό είχαμε επιθέσεις με μη επανδρομένα αεροσκάφη, αναγκάστηκε να μείνει σε ένα καταφύγιο, δεν ξέρω, αρκετές ώρες, όσο ήταν ο συναγερμός. Στη συνέχεια πήγε στο Μικολάεφ, σημαντική πόλη με σημαντικό λιμάνι, έδρα του στόλου νομίζω ότι είναι του Ουκρανικού πολεμικού ναυτικού. Εκεί βύθισαν την ναυαρχίδα τους για να μην πέσει στα χέρια των Ρώσων ναύτανδροι και δεν λειτουργεί το λιμάνι για λόγους ασφαλείας. Πήγε εκεί Αναλένα Μπέρμποκ και είδαν ότι υπάρχει ένα μη επανδρομένο αεροσκάφος που ακολουθεί την πομπή και γι' αυτό έφυγε απάρτο πάρω, όπως λένε οι γειτονές μας, έφυγε
κακήν κακός από την περιοχή και λέει ότι συνέχισε να παρακολουθεί τη φάλαγγα. Και είπαν ότι συνήθως όταν έχουμε ένα τέτοιο μη υποδρομένο αεροσκάφος παρατήρησης, μετά έρχεται το βλήμα, η αεροπορική επίθεση. Η εκτίμησή μου είναι ότι έκαναν φανερή την παρακολούθηση οι Ρώσοι για να δείξουν τις προθέσεις τους. Δεν πιστεύω ότι θα χτυπούσαν την Γερμανίδα τώρα. Καταρχάς δεν το έχουν κάνει μέχρι τώρα, ούτε για Ουκρανούς. Αλλά άμα έκαναν κάτι τέτοιο ήταν πολεμική ενέργεια, έτσι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε και να αποφασίσουμε οι πολίτες με τον Θεμιστοκλή ή με τον Κυρσίλο. Έτσι. Αυτό πρέπει να το αποφασίσουμε, δεν πάει άλλο. Τέλος.